παίζει έξυπνα και φέρε Αμερικάνους μαζί για να χτυπήσουνε όλους τους τσαρλατάνους. Πολλά παιχνίδια παίζουνε όλοι αυτοί οι μεγάλοι, μα εμείς όμως έχουμε τη Παναγιά σαν καλή. Πολλά παιχνίδια παίζουνε όλοι αυτοί οι μεγάλοι, μα εμείς όμως έχουμε τη Παναγιά σαν καλή. Μα οι πυράβλοι άρχισαν την Κύπρο να χτυπάνε και πάλι στην κυβέρνηση απλά μόνο μιλάνε. 50 χρόνια πέρασαν μα ήρθαν ενισχύσεις, όλα τα ντρόουν Ελλάδα μου εσύ θα διαχαιτήσεις. Όμως να μην ξεχάσουμε ο Τούρκος παραμονεύει, όλοι τα μάτια ανοιχτά και να είμαστε ενωμένοι.